Λοιπόν, ο κ. Καβουκίδης, φίλος μας ο Νίκος, έχει ετοιμάσει ένα μικρό βιντεάκι με φωτογραφίες από τα γυρίσματα και από εκείνη την εποχή συλλεκτικές σπάνιες, όπου τις έκανε ένα βιντεάκι μικρό, οπότε την ώρα που θα μιλάει ή θα μιλάνε κάποια άλλη ηθοποιοί, θα παίρνετε πίσω να το δούμε. Οπότε έχει μια αξία και αυτό. Εμείς θέλουμε, σαν Νιουσάτ, να τιμήσουμε την μνήμη αυτού του σπουδαίου δημιουργού του Πάρνη. Και είπαμε σήμερα λοιπόν, με αφορμή που θα βγει αυτή η ταινία στους κινηματογράφους ξανά, να κάνουμε μια μικρή εκδήλωση από φίλους και γνωστούς όσοι έρθουν, σε δύσκολη ημέρα σίγουρα, αλλά είναι μια αρχή και θα συνεχίσουμε. Ήδη να σας ενημερώσουμε ότι 19 Μαρτίου θα ξεκινήσει να παίζεται ένα ντοκιμαντέρ για τον Ζαχαριάδη, όπου έχει συμβολή ο Πάρης πολύ μεγάλη και μάλιστα είναι λίγο τύπου μυθοπλασία, όπου υπάρχει και ένας ηθοποιός που υποδίεται και το Πάρη σε σκηνές του Ζαχαριάδη μαζί κλπ. Είναι 19 Μαρτίου, θα είναι πρεμιέρα, θα είναι εδώ ο γιος του Ζαχαριάδη ο Σύφης και ο δημιουργός ο Ρώσος του Κούνη. Οπότε σας είστε καλεσμένοι. Και θα παίρνετε και άλλες φορές, θα συνεχίσει να παίζουν στους κινηματογράφους. Είναι χαρά που έχουμε τον εγγονό του Πάρνη μαζί μας, τον Γιώργο. Η κόρη του είχε πει αυτή, αλλά δεν ξέρω αν θα το λάβει όχι. Έχετε τα χαιρετίσματα και το σεβασμό της. Και ειδικά σε όλους τους συντελεστές της ταινίας που με τη βοήθεια του Νίκου καταφέραμε σήμερα και μαζέψαμε όσους μπορούμε περισσότερους. Εγώ θέλω μόνο να πω μία λέξη σαν αρχή. Η ιστορία με τον Πάρνη, τον αρχίζω να ενδιαφέρομαι γι' αυτό πάει πάρα πολύ στον χρόνο πίσω από τον Μαγαρίτη, τον πατέρα μου, όπου μίλαγε για τον Ζαχαριάδη, ιστορίες διάφορες και μου έλεγε ότι πρέπει κάποτε να ψάξει να βρει τον Πάρνη, που ξέρει περισσότερο, θα σου πει, θα σου κάνει στο λάδι. Και είχα τη χαρά αρκετά χρόνια πριν να βρεθώ με λίγες φορές μαζί του δυστυχώς και με τον Σύφη μαζί και να μας πει ό,τι μπορούσε να μας πει, ό,τι θυμόταν, όλες τις ιστορίες. Είναι μια πολύ σπουδαία προσωπικότητα που από ό,τι μου λέει ο εγγονός του, τώρα ο Θεοδός Καστανιώτης θα βγουν σχεδόν όλο το έργο και θα ανακαλύψουν οι Έλληνες και οι φίλοι του πόσο σπουδαίο δημιουργός ήταν και πολύπλοκο ταλέντο. Αλλά αυτά όμως θα μας τα πει μια φιλόλογος η οποία κάνει διδακτορικό πάνω στο Πάρνη. Όταν την άκουσα πρώτη φορά εντυπωσιάστηκα, έμεινα σαν άγαλμα, το ίδιο θα φανείτε κι εσείς. Επειδή θεωρώ φίλη μου, και αυτή είναι δεν την γνωρίζω ενώ, θα την πω με το μικρό της, είναι η Μένια. Οπότε λοιπόν η Μένια θα την ακούσω που θα συνεχίσουμε. Μένια. Σας ευχαριστώ πολύ για τη σήμερα και την προβολή της ταινίας. Η αλήθεια είναι ότι έτσι που με μπροστά μου, αλλά θα σας το πω απλώς και εσείς θέλω να σας κουράσετε πολύ. Ευχαριστώ τον Μελιστάκη και τη Βάση που μας φιλοξενεί εδώ, το κινηματογράφο στα σύννεμα. Και η αλήθεια είναι τι να σας πω και εσάς που οι περισσότεροι υπήρξατε συντελεστές της ταινίας, είτε παίζοντας αυτήν, είτε βοτάροντας, είτε οτιδήποτε σχετικό με την ταινία. Εγώ θα σας πω λίγο βιογραφικά για τον Πάρνη για όσους δεν τα γνωρίζουν πολύ καλά. Είχα την τύχη και την τιμή να τον γνωρίζω. Και ξεκινάω πάντα όταν μιλάμε για αυτό να αναφέρομαι στο πώς πήρε το όνομα Αλέξης Πάρνης, γιατί το κανονικό του όνομα ήταν στο Τριφυλοδουλάκης. Το Αλέξης λοιπόν το απέκτησε όταν έγινε καπετάνιος του Ελλάς στο Περιστέρι και το Πάρνης ήταν το επώνυμο που πήρε όταν πλέον έγινε μαχητή του Κουσουέ. Ο Αλέξης Πάρνης λοιπόν γεννήθηκε στις 24 Μαΐου του 1924 στον Πειραιά. Έχει τελείωσε την Ιωνίδιο σχολή και πριν ακόμα γίνει μέλος του Ελλάς, διέσωσε μαζί με τον πατέρα του μια οικογένεια Εβραίων, πράξη για την οποία δημιουργήθηκαν και οι δύο με τον τίτλο διοργανωμένο από το ίδρυμα για τον Βάσκετ. Ο Πάρνης αναφερόταν σε αυτό το γεγονός γιατί δεν ήταν ακόμα οργανωμένος στην αριστερά και ένιωθε ότι ήταν τιμή του που είχε από αρκετά νωρίς τα αναγκαστικά της αλληλεγγύης και του ανθρωπισμού στο να βοηθήσει αυτόν που είχε ανάγκη και βρισκόταν δίπλα του. Στα 20 του πλέον έγινε καπετάνιος του Ελλάς, όπως σας είπα, πήρε το προσωνύμιο Αλέξης και συμμετείχε στην τελευταία μάχη εναντίον των Γερμανών στο
στο περιστέρι στην γέφυρα της Κολοκυνθούς. Το πραγματικό βάπτισμα του πυρός, ωστόσο, το πήρε στα γεγονότα των Δεκεμβριανών, όπου τραυματίστηκε σοβαρά στο πόδι. Και γι' αυτό το λόγο αργότερα βρέθηκε στο ρουμπίκ της Ιουγκοσλαβίας και στο Μπούλκες, ανάποδα, στο ρουμπίκ της Αλβανίας και στο Μπούλκες της Ιουγκοσλαβίας, ως πολιτικός πρόσφυγας. Στα γεγονότα του εμφυλίου έχει επιστρέψει στην Ελλάδα το 1949, ήταν πλέον πολεμικός ανταποκριτής για τον Μπουσουέ και αργότερα, μετά το τέλος του εμφυλίου, έγινε εκ νέου πολιτικός πρόσφυγας στη Σοβιετική Ένωση. Ήδη από όταν βρισκόταν στην Ελλάδα, στα γεγονότα του εμφυλίου, ξεκίνησε να γράφει, κυρίως ποίηματα και μικρά θεατρικά, μονόγραφα ή δίπλακα. Και αργότερα ξεπλήρωσε το ταλέντο του πλέον στη Σοβιετική Ένωση, όπου φοιτήσε στο Λογοτεχνικό Ινστιτούτο στην Γκόρκη, ήρθε σε επαφή με μεγάλα ονόματα του κόσμου των γραμμάτων της Σοβιετικής Ένωσης και έγραψε το ποίημα που τον καθιέρωσε στον κόσμο των γραμμάτων της εποχής με τον τίτλο Πελογιάννης, επικό ποίημα, για το οποίο βραβεύτηκε και στο Φεστιβάλ Βαρσοβίας με το πρώτο βραβείο ποίησης. Και για αυτό το ποίημα, αλλά και για τη φοιτησή του, είχε την προτροπή του φίλου του και καθοδηγητή του Νίκου Ζαχαριάδη, μια σχέση η οποία καθόρισε πάρα πολύ την πρόσληψη του έργου του Πάρη μετέπειτα, το οποίο η άποψή μου κρίθηκε περισσότερο για τη σχέση του με τον Ζαχαριάδη παρά για το μέγεθος της ποιότητας που είχε το έργο αυτό. Όταν πλέον έπεσε σε δυσμένεια, ο λογοτεχνικός κόσμος της Μόσχας ήταν αυτός που τον βοήθησε να κυκλοφορήσει το νησί της Αφροδίτης, το οποίο θέλω να σημειώσω ότι η απελευθέρωση της Κύπρου έγινε τον Αύγουστο και την ίδια χρονιά, τον Οκτώβριο, ο Πάρης ήδη είχε γράψει αυτό το έργο, που δείχνει ότι ζούσε στον παλμό των γεγονότων της εποχής του και είχε μια κοινωνική εγρήγορση και γι' αυτό πάρα πολύ γρήγορα καθιερώθηκε σε παγκόσμια κλίμακα, γιατί παίζονταν σε πάνω από 170 θέατρα με μεγάλο πλήθος κόσμου και αυτά που θα ακούσετε καλύτερα από τους επόμενους συνομιλητές. Αλλά αυτό που θέλω να μείνει είναι ότι αυτό το έργο ήταν το εισιτήριο του για να μπορέσει να επιστρέψει στην Ελλάδα το 1963. Παίχτηκε και στα ελληνικά θέατρα, γυρίστηκε η ταινία που θα δείτε. Και από εκεί και πέρα ο Πάρης ασχολήθηκε πάρα πολύ με το μυθιστόρημα και την ποίηση τα πρώτα χρόνια της ζωής του στην Ελλάδα. Αργότερα, παράλληλα, δημοσίευε και κάποια σχόλια της επικαιρότητας για την τέχνη στον έντυπο τύπο. Έχει γράψει τη ρωσική του τριλογία, η οποία ασκεί και κριτική στη Σοβιετική Ένωση από αριστερή σκοπιά, που είναι πρωτοτυπία για τον χώρο των γραμμάτων στην Ελλάδα σίγουρα. Η νεότερη τριλογία, η ελληνική τριλογία, όπως την αποκαλούμε, είναι το σύνολο της ζωής του, παρουσιάζει τις ιδέες του και τον καθιερώνει πλέον ως ολοκληρωμένο λογοτέχνη. Έχει γράψει πάρα πολλά ποίηματα, πάρα πολλά θεατρικά, αλλά κυρίως θα μου επιτρέψετε να σταθώ στα σεναριακά του, γιατί εδώ για ταινία είμαστε. Έχει αποδεδειγμένα γράψει 3 σειρές, ενδεχομένως υπάρχουν και παραπάνω, στα σενάρια για τις σειρές εννοώ, και 3 ταινίες. Μία θα το δείτε εδώ πέρα. Από τις 3 σειρές, οι 2 ήταν πολύ πετυχημένες, η Λιγασία μιας ζωής και το φως του Αυγερινού. Και θα ήθελα να σταθώ περισσότερο σε μια ιστορία που έλεγε ο ίδιος, που δεν ξέρω πώς υποστάθηκε το Μούντζε. Στις 24 Φεβρουαρίου του 1981 είχε γίνει ένας σεισμός με επίκεντρο την Κόρινθο. Εκείνος ο σεισμός. Αλκιονίδες, δεν είσαι σωστά. Εκείνος ο σεισμός είχε και θύματα. Και είχε συνδεθεί σε όλο τον τύπο
το πώς μια ελληνική σειρά και η αγάπη του κοινού προς αυτή τη σειρά κατάφερε να σώσει ζωές. Γιατί προβαλόταν νύχτα, κοντά στην ώρα του ρυθμού, ο κόσμος ήταν εξύπνιος γιατί ήθελε να δει τη σειρά και υπήρχε και το παράδειγμα ενός χωριού που λεγόταν Περαχώρα, στο οποίο, επειδή ακόμα οι δέκτες δεν ήταν από τις σειρές που μπορούσαν να προκληθεί η έμφωνη και δεν είχαν όλες τις τηλεοράσεις έμφωνους δέκτες, είχε μαζευτεί η πλειονότητα του χωριού στο καφενείο, που ήταν από τα πιο σύγχρονα χτισμένα κτίρια. Το αποτέλεσμα είναι, έγινε ο σεισμός και όταν βγήκαν οι άνθρωποι από το καφενείο, είδανε σχεδόν όλο το υπόλοιπο χωριό να έχει γίνει ερήπια. Και κυριολεκτικά είναι ένα παράδειγμα της τέχνης που σώζει ζωές. Δεν θα σας κουράσω παραπάνω. Το έργο που πάει είναι τεράστιο, μπορούσα να μιλάω ώρες. Μπορείτε να διαβάσετε γι' αυτό, κυρίως στη λυρική του αυτοβιογραφία που κυκλοφορεί στην εκδόση Καστανιώτη. Είναι από τα βιβλία που βρίσκονται στην είσοδο όταν βγαίνετε. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Ελπίζω να σας ευχαριστώ. Καταρχήν, σας ευχαριστώ πολύ για το θέμα σας και το πρότυμα, αλλά εγώ είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα, γιατί περάσαν ήδη σχεδόν είναι 58 χρόνια από τότε που δουλέψαμε και κάναμε την ταινία. Και ήμουν τυχερός πολύ, γιατί η μόνη ελληνική ταινία που έκανε η κυρία Παξινού στην Ελλάδα, ο κύριος Πάρνης ήθελε εγώ να την τραβήξω και την μοντάρισα και με τα μηχανήματα τα δικά μου κτλ. Μεγάλη μου χαρά λοιπόν που σας είδα, εσείς που παίξατε την ταινία. Δυστυχώς ο Αλεξανδρόπουλος είναι μεγάλος στο Αζί, είναι γύρω στα 92-93, δεν ακούει πολύ, δεν βλέπει. Το πήρε ένα τηλέφωνο, μου λέει που ξεβαϊκό δεν θα μπορέσω να έρθω. Γι' αυτό πολλοί θα δούμε κάποιες φωτογραφίες, δεν ξέρω να το παίζουν. Πολλοί που δουλέψαν στην ταινία, από το σκηνοθέτη με άλλους, ο διευθυντής παραγωγής κτλ. Και πολλοί ηθοποιοί. Η Άννα Λόμπερ που βέβαια είναι στην Νορμανδία, έχει κάνει δύο παιδάκια και ζει εκεί στην Νορμανδία. Αν μπορούσε να έρθει να την φέρναμε κοντά σας, αλλά δυστυχώς δύσκολο. Εγώ θέλω να κάνουμε ένα χειροκρότημα σε γνώμη για τους ανθρώπους που δεν είναι πια κοντά μας και δουλέψαν για την ταινία. Δεν είναι κοντά μας, τι να κάνουμε. Κοντά μας όμως και φίλοι μας είναι εδώ, έκανα εδώ πολλά χρόνια και χάρηκα πάρα πολύ. Το μόνο που έχω να σας πω για την κυρία Παξινού, εγώ, είναι βασικό. Στο ρόλο, όταν διάβασα το σενάριο, και στο ρόλο έπρεπε να κάνει μια ηρωίδα η οποία πρέπει να είναι γύρω στα 58 με 60. Ζήτησε, ρώτησε ποιος θα φωτογραφίσει την ταινία και της είπαν είναι ο Νίκος Παπαγγίδης, ο οποίος πλέον δεν είναι στο πλήνο, αλλά έχει φωτογραφίσει την Καρέζη, τον Δουλάκη, πολλούς τους άντρες του Παπκούρκουλο κτλ. Και είναι αρκετά καλό και πολύ καλό. Ήθελα να του μιλήσω κατίνα. Και πρωτού ξεκινήσουμε ένα ραντεβού στην Οικείο 7 έμεινε τότε, στο δεύτερο όροφο. Μου λέει ο κ. Πάνης, θέλει να σε δει εκεί να μιλήσετε μαζί πρωτού ξεκινήσετε. Λέω με τον σκηνοθέτη, μίλησε με τον σκηνοθέτη, λέει, ήταν όμως κάνει να έχει σκηνοθέτης. Αλλά θέλει εσένα ειδικά, λέω εμένα ειδικά, τέλος πάντων. Πήγα Λυκείο 7, ήταν αγόρασε κάτι μελόπιτες εκεί, μελοπιτάκια, κάτι μικρά να τη δώσω. Και πήγα και πάω από κοντρού, ήταν στο δεύτερο όροφο Λυκείου 7, ανοίγει την πόρτα, ανεβαίνω και ήταν η πόρτα της εισόδου ανοιχτή. Ανοίγω την πόρτα, ανοίγοντας την πόρτα, βλέπω σε μια γενέκη που είναι στην καρέτρα, καθότανε, έπληκε μάλλον, εγώ που την είδα μια μεγάλη γυναίκα 85, 70, 80, 85,
τσιγάρα. Σταμάτησα λίγο, δηλαδή, μπήκα μέσα. Μου λέει, Νικολάκη, δεν σε λένε, λέω ναι. Νικολάκη, έλα, θα κατέβα, σου έχω πιάσει καφέ μέσα και κουλουράκια. Έλα πάρε το καφέ και να καθίσουμε να τα πούμε. Πήγα εγώ, λέω κι εγώ κάποια μιλοπιτάκια, αλλά εγώ δεν τρώω, θα τα πάει ο κύριος Μινωτής και θα τα κόβει τα γλυκά. Λοιπόν, πήρα το καφεδάκι, κάθισα και τι μου είπε σχεδόν αμέσως. Μου λέει, εγώ στο θέατρο, εγώ το μεταξύ δεν έβλεπα στο θέατρο. Δεν σας κρύβω ότι τότε και στα θεατρικά δεν έβλεπα και πήγα από εδώ και εκεί. Αλλά από κοντά, εγώ δεν πήγαινα ποτέ στα καμαρίνια και τέτοια, παρόλο που είχα κάποιους δεσμούς με ανθρώπους του θεάτρου, δεν πήγαινα στα καμαρίνια. Κάτσε, λέει εδώ, εγώ για σένα, μου λέει, εσύ για μένα, είσαι ο πρώτος θεατής. Λοιπόν, θέλω να βγάλεις το μάτι σου από τη μηχανή, γιατί κάνετε και κάμερα εσείς ίδιοι, λέω ναι, εδώ στην Ελλάδα όλοι, εκτός από το Δήμο του Σακελαρίου, όλοι κάνουμε και κάμερα. Λοιπόν, να τελειώνω το πλάνο και καλό να λέει ο Σκαλενάκης, θέλω να βάλεις το μάτι σου να μου κάνεις ένα συνάδελφο ένα καλό ή να μου κάνεις το πλάνο. Λέω εντάξει κύριε Παξινό, λέω κοίταξε, μου λέει δεν θέλω να με λες κύριε Παξινό, Κατίνα θα με λες. Το Κατίνα δεν μου άρεσε μόνο εγώ. Ποτέ δεν την είπα Κατίνα, την είπα κυρία Κατίνα, κύριε Παξινού, σε όλο το γύρισμα της ταινίας. Μου λέει εμένα ο Λουκίνο, εννοούσε το Λουκίνο του Βισκόνη, που είχε κάνει τελευταία ταινία ο Ρόκο και τα αδέρφια του. Για μένα μου λέει πάντα, μου έλεγε το γύρισμα και τα λοιπά, γι' αυτό φρόντιζα, εν τω μεταξύ τότε, δεν υπήρχε το όπως τώρα που τραβάμε με βίντεο και μπορούν να δουν τις σκηνές. Τότε δεν μπορούσαν να δουν τίποτα. Τραβούσαμε και το βλέπαμε μετά 3 μέρες. Εγώ να με τρώει πάντως, εν τω μεταξύ είχε ένα πρόβλημα με την αναπνοήση και το οξυγόνο της. Έβαλε πάνε ένα, πώς το λέμε αυτό το... Ναι, είχε ένα τέτοιο πρόβλημα, το ξέρει ο Κώστας και άλλοι. Λέω, εντάξει, μου λέει, κοίταξε σε παρακαλώ πάρα πολύ, όταν κάνουμε το πλάνο. Λέω, εντάξει, από εδώ πάνε να με τρώει πώς θα γίνει αυτή γύρω στα 60 μου. Γιατί τότε ήταν 70 σχεδόν και παραπάνω. Αλλά όπως την είδα μου φάνηκε πιο μεγάλη ακόμα. Πάμε πρώτα πλάνα, ήταν στην Παιανία, σε ένα σπίτι που βοηθήσα το σπίτι της. Στα γυρίσματα της Κύπρου δεν ήρθε η κυρία Παξινού. Ήρθαν άλλοι στην Κύπρο, αλλά έχουμε την πρώτη πλάνο, το πρώτο πλάνο κιόλας στην Παιανία, στην οποία είναι ένα πλάνο που είναι ένα αγροτόσπιτο, είναι μια πόρτα μεγάλη ξύλινη εκεί, η οποία μπαίνει μέσα. Ήταν, δεν θυμάμαι ακριβώς, θα δούμε τη σκηνή του Καστανάς και ο Ζήκας και οι άλλοι, που βλέπει και ανεβαίνει το σπίτι της, κάτι σκαλιά, 15-20 σκαλιά, ένα πλατφόρμα. Λέω, κύριε Παξινού, εγώ από την κάμερα μην ανεβείτε τα σκαλιά, για να μην την κουράζω δηλαδή. Με την κάμερα εδώ, όχι, Νικολάκη, θα ανεβώ, μου λέει. Ανεβαίνει το κουτζόκο, τα ανεβαίνει να δω και τη σκάλα, μου λέει. Εξωτερικά δεν είχαμε πολλά κότα για το σχεδιασμό χωρισμών. Είχαμε μόνο τα μπρούστα, τα άρκα, εντάξει, ήταν ένα τράβελ λοιπόν που βγαίνει, ανοίγει την πόρτα, μπαίνει μέσα, πάει η μηχανή πίσω, γυρίζει, ανεβαίνει τις σκάλες. Πάμε μια πόρτα και πάει, πούτσα το έκανε. Λέω, εντάξει τώρα να πάτε να μαγειαριστείτε, γιατί πάντα πριν από το γύρισμα κάναμε μια θεατρική πρόβα κατά κάποιο τρόπο ή κάναμε τι πλάνα έχουμε να κάνουμε με το σκηνοθέτη και είχαμε πει και με τον Γιώργο του Σκαλενάκη να μην κουράζουμε πολύ την κυρία. Λοιπόν, στυνόμαστε, πήγε να μαγειαριστεί, έτοιμοι είμαστε να κάνουμε το πλάνο, είμαστε στη μηχανή, να το γυρίσουμε, ανοίγει η πόρτα και βγαίνει, παιδιά, εγώ τάχασα μέσα από τη μηχανή, γιατί είδα μια γυναικάρα, ντούρα, αυτό που βαμμένη με το ματίνι και τα λοιπά, γυαλισμένη, τάχασα, ήρθε, μου έκανε την πρόβα, που ανεβαίνει τις σκάλες, τα ζήτανε. Εγώ ξεχάστηκα. Ο Σκαλενάκης φωνάζει, α, ωραίο, πολύ ωραίο. Η κυρία Παξινού μου φωνάζει από πάνω, Καπουδιδάκο, εγώ δεν τα έχω χάσει. Και λέω και
ήταν και το πόσο ακόμα και στα γυρίσματα τα ξέρουν τα παιδιά. Έπρεπε, ότι δεν είχε γίνει πλαναγύρισμα, πολλές φορές έκαναν τις παρατηρήσεις στα παιδιά, τα άλλα που τα είχαν στα παιδιά τους. Τους πιο πολλές εκείνοι τους ήθελε και τους είπε: θέλω να παίξουν αυτοί. Λοιπόν, να μην σας κουράσω κι εγώ άλλο. Εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες από τα γυρίσματα. Και όταν ήμασταν στην Κύπρο, ήταν και ο Μακάριος εκεί. Και ο Πάρτος και ο Μακάριος θα έδωσε μια φωτογραφία εκεί και που βγάλαμε στην Κύπρο. Λοιπόν, περάσαμε καλά, μας βοηθήσαμε καλά, δεν είχε έρθει ακόμα τότε η επέμβαση της Κύπρου. Λοιπόν, θα ήθελα παρακαλέσω να πείτε κι εσείς εδώ οι ηθοποιοί που παίζατε και να βοηθεί να είμαστε στις γυναίκες πιο εντάξει απέναντί μας, να έρθει η Νίτα η Παγώνη, να πει 5 κουβέντες αν θέλει και μετά, εντάξει, ο Κώστας και μετά θα τα πούμε τώρα. Έλα Νίτα μου, είσαι, δεν σε βλέπω. Έλα. Νίτα. Έλα λίγο να πεις 5 κουβέντες, να σε δούνε. Για να σας βοηθήσω, εγώ θα παρακαλούσα όλες οι συντελεστές να έρθουν. Να έρθουν πιο κοντά. Όχι, να έρθουν εδώ. Να έρθουν πιο κοντά και ο Καστανάς και ο Κώστας ο Μεσάρης και ο Νικηφόρος ο Ζήτας και ο Κώστας ο Αυτός και ο Κατσέλης. Ελάτε λίγο πιο κοντά για να βγάλουμε και μια φωτογραφία μετά. Είναι όσο είναι μια ιστορική μέρα σήμερα, να μας δίνει τουλάχιστον και μια φωτογραφία που θα είναι όλοι οι συντελεστές μαζί. Οπότε κάντε ένα απόψη παρακαλώ. Ιδιαίτερα την οικογένειά μας και αυτούς που δεν θα είναι σήμερα εδώ, θα το δουν από τα δημοσίευματα. Να κάτσω εγώ κάτω στη μαγική καλύτερα και μετά σε πόνο μια φωτογραφία. Λοιπόν, έλα ρε, θα παίξουμε για την ταινία. Θα αφήσεις εκεί μετά. Έλα και ζήτα ο Ζήτας που είναι. Τώρα, έλα εδώ. Είναι κάποιος άλλος που δεν το... Εδώ είμαστε, όλοι εδώ είμαστε. Όχι το τελευταίο ήταν ο Να μην είναι εδώ κοντά. Ζήτω ένα πιο πάνω, εντάξει, αυτό. Ωραία. Κατά εγώ κάνω και τα γελάκια μας, θα είμαστε πιο ωραίοι. Εντάξει, επέλε. να πω κάτι. Ωραία. Θα ζήσετε τώρα εκεί. Εγώ θέλω να πω ότι ο ρόλος του παίζει να μιλάει ένας και στην διαβολή. 5 κουβέντες θα μην κουβέντες. Έλα ρε, Κώστα. δεν υπήρχε στο θέατρο. Ήταν θεατρικό έργο και δεν υπήρχε στο έργο που τελειζόταν ταινία. Οπότε οι Παξιλιού μου φωνάζαν παράδειγμα, να σου πω παιδάκι μου. Θέλω να γράψεις ένα λεπτό, μια στιγμή να το πω αυτό. Πώς μίλησα εγώ τα γυρίσματα και τα γυρίσματα εκεί που ροβολούς, τα αυτοκίνητα, τους έκαμε τα γυρίσματα τέτοια, σε κρεμάσαμε, σε κάναμε. Το μόνο που θυμάμαι Θα το πεις, θα το πεις. Πώς θα μιλήσει εσύ τα Λοιπόν, λέω εγώ ότι ο ρόλος που παίζω εδώ, όπου υπάρχουν 2 μικρές σκηνές, δεν υπήρχε στο θεατρικό έργο του υπάρχουν. Οπότε η Παξιλού, και που έγινε βέβαια και η ταινία. Οπότε η Παξιλού του λέει: κοίτα, σε παρακαλώ, θέλω να γράψεις λίγο 2 σκηνές για την Νίτα. Οπότε αυτό είναι εμβόλυμο, δεν υπάρχει στο θεατρικό έργο. ευτυχώς που υπήρξε. Αυτό θέλω να πω και ότι ήταν μεγάλη μου χαρά που έπαιξε και που γνωριστήκαμε. Και όλοι αυτοί. Ωραία. Λοιπόν, Έλεσε. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ ωραία συγκινητική συνάντηση όλων μας. Ναι, και νομίζω ότι κάνατε πολύ καλά γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο. Είναι αξέχαστες οι στιγμές τότε, τα γυρίσματα αυτά, και είδες ότι όλοι οι ηθοποιοί που παίξαμε αισθανόμαστε σαν να είμαστε αδέρφια. Δηλαδή έχουμε πολύ μεγάλη επαφή. Αδέρφια που δεν βλέπονται, δεν έχει σημασία, αλλά αγαπητοί. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ υπέροχος Κώστας εδώ πέρα Μεσάρης που τον εκτελέσανε στην αγορά. Εγώ έπαιξα τον
τον Εγγλέζο, ο οποίος την γλίτωσε τελικά, τον νεαρό. Ο οποίος ήταν ο Εγγλέζος, ο αξιωματικός ο καλός. Ο Ζήκας, ο οποίος μεταλλεπόρησε, θυμάμαι, δεν πιανε έτσι και μου έκανε σιγάρα. Ήταν τρομακτικά, ας πούμε, ορμητικός και δυνατός. Τισεόκα ο Ζήκας. Τισεόκα, δυνατός, ωραίος. Αυτά. Να μην πολυλογούμε, να δούμε την ταινία, να συγκινηθούμε λιγάκι. Λίγη πως. Τίποτε, εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω και αυτό που θυμάμαι είναι αυτή την ανατριχύλα που ένιωσα όταν έγινε η αναπαράσταση του παπαγωνισμού στον χώρο, στο φυσικό χώρο που παπαγωνίζανε τους αγωνιστές. Ήταν ανατριχιαστικό. Δηλαδή, πάγωσε το αίμα μου. Αυτό δεν έχω να πω. Και εγώ όταν ήμουν από κάτω με τη μηχανή, μπήκα στον χώρο αυτόν από κάτω που τραβούσα με τη μηχανή, ήταν φοβερά με συγκλονιστική ισχύ. Αλλά και οι σκηνές με τον Κώστα όλες που το κυνηγάγανε από αυτόν με όλη την καταδίωξη και τα λοιπά, καταστηλικά. Αλλά το θέμα είναι, και πάλι το λέω, που σας βλέπω εδώ, τι χαρά έκανα και αυτή είναι καλά ο Πελισσάριος, που είπε να τηλεφωνήσουμε να ειδωθείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα το κάνουμε κι άλλες μέρες, θα παιχτεί, να μην πείτε και σαν τους φίλους. Εντάξει. Πάντως η πρωτοβουλία σας είναι πολύ καλή και ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί συγκινηθήκαμε όλοι. Να είστε πολύ. Εγώ θα έξερα στην αγώνα. Έλειπα να μιλήσει. Ο Ζήκας να μιλήσει. Κυρίες και κύριοι, όποια τιμή είμαι ίσως ο μοναδικός που είχα την τύχη να παίξω και στο θεατρικό του έργο. Με τη Βίλμα Κικίου, το οποίο γυρίσαμε και παίξαμε και σε όλη την Κύπρο. Αυτή η ταινία είχε τρεις μεγάλους ανθρώπους. Το συγγραφέα μας, το σκηνοθέτη, τον κύριο Σκαρενάκη και τον αγαπητό φίλο, τον κύριο Νίκο. Ειλικρινά, η φωτογραφία της ταινίας του Μεζότα ρωτούσανε ήμουν κάπου. Ρε, τι ωραία φωτογραφία έχει βγάλει αυτός. Τον άφησα από θεατές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και δικαιωματικά, κύριε Πρόεδρε, κύριε Νίκο, σας ευχαριστώ που μου έδωσες να μιλήσω. Άλλωστε το δικαιούμαι γιατί ήμουν μεγαλύτερος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα περιστατικό. Λοιπόν, ένα περιστατικό που θυμάμαι είναι σχετικά με το γύρισμα που κάναμε στην Αθήνα με τη Λόμπεργκ, οδηγώντας ένα Triumph. Και η συνέχεια αυτής της σκηνής έγινε στην Κύπρο, στην Κυρίνια. Εγώ μόλις είχα πάρει τότε την άδεια οδήγησης και δεν οδηγούσα, δεν είχα εμπειρία, οπότε οδήγησε στην Αθήνα η Αν Λόμπεργκ. Όταν πήγαμε με τον Κώστα και άλλοι δύο-τρεις που κάναμε τις σκηνές της Κύπρου, έπρεπε να βρούνε, εσύ θα το ξέρεις καλύτερα, ένα Triumph. Και βρήκανε πάλι ένα ανοιχτό Triumph, το οποίο όμως είχε αρνητικό τιμόνι. Οπότε μπαίνουμε στο αυτοκίνητο για να κάνουμε τον κύκλο του λιμανιού της Κυρίνιας και τότε ήταν σαν να οδηγούσα εγώ, γιατί ήταν δίπλα, δεν ήταν εκεί που έπρεπε να είναι το τιμόνι του οδηγού. Και έτσι δεν ξέρω αν το κατάλαβε ο κόσμος. Στην Αθήνα οδηγούσε η Λόμπεργκ, στην Κύπρο η Λόμπεργκ,
αλλά ήταν σαν να οδηγούσα εγώ. Αυτό ήταν ένα από τα περιστατικά. Και το άλλο πάλι που θα ήθελα να το πω για την Παξινού, εγώ έπαιζα τότε και στο θέατρο και κατεβήκαμε, αν θυμάσαι, στην Κύπρο για πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Και εγώ δεν είχα διαβατήριο ακόμη τότε, παρόλο που ήμουν 28 χρονών όσο ήμουν τότε. Και όταν πήγα να βγάλω, δεν μου έδωσε η Χούντα διαβατήριο. Το λέω στην Παξινού, ξέρετε, εγώ δεν μπορώ να κατέβω. Μου λέει, αποκλείεται, θα κατέβεις, θα το κανονίσω εγώ. Και παίρνει τον Υπουργό Εσωτερικών, που ήταν κάποιος που έβγαζε νομίζω και τη χουντική εφημερίδα Τον Ελεύθερο Κόσμο, και τι τέτοιο. Του παίρνει τηλέφωνο και λέει, δεν θυμάμαι πώς του λέγανε, βγάλε τώρα το διαβατήριο στον Τάκη. Έτσι είπα, τώρα. Και πηγαίνω, τον συναντάω και αυτόν και μου βγάζουν ένα διαβατήριο για ένα ταξίδι μόνο για την Κύπρο. Λόγω των κοινωνικών προβλημάτων του πατέρα μου, προφανώς ήταν Χούντα. Βέβαια, εγώ από εκεί θα μπορούσα να είχα φύγει. Αλλά το χρωστάω για την απήξη μου αυτό, διότι έγινε η αφορμή, ας το πούμε, όταν γύρισα να βγάλω διαβατήριο για όλες τις χώρες της Ευρώπης. Γιατί είπα ότι βιαστικά μου βγάλατε μόνο για το βορρά και μου δώσανε ένα διαβατήριο για όλες τις χώρες της Ευρώπης και έφυγα, συνάντησα και τον Καστανά στο Λονδίνο τυχαία. Είχα μια πρόταση από το BBC, γύρισα και ξαναγύρισα μετά από 10 χρόνια. Αυτό νομίζω ότι το χρωστάω περισσότερο την αφορμή στην Παξινού. Αυτό. Και ο Τάκης ήταν βοηθός σκηνοθέτη και βοηθός στο μοντάζ. Πιτσιρικά τότε 20 χρονών ήταν ποιος και ποιος ήταν. 20. Αν θυμάσαι τίποτα από τα γυρίσματα και τα λοιπά. Εγώ θυμάμαι μόνο ότι η πρώτη πλατεία που έδωσα κοντά στην κυρία Παξινού έτρεμα. Έτρεμα αγόρι μου. Ναι, έτρεμα με την κλακέτα που έδινα μπροστά στο πρόσωπο της κοινού. Γιατί τρέμεις αγόρι μου. Τι να πω. Έδινα Παξινού μπροστά μου και βάζω τελικά του κάνω σινεμά. Δεν έχω να θυμηθώ πολλά πράγματα από την ταινία. Τα κάνετε όλοι εσείς. Εκείνο που θέλω να πω είναι τον Αλέξη ότι με τον Αλέξη ήταν σε ένα δέσιμο μετά, κάνοντας 3 σύριαλ μαζί. Συνεργασία μια ζωή στους παραστατημένους, οποίοι δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, και τον Κώστα Μυρινού. Πραγματικά, όπως είπε και η κοπέλα, στον Κώστα Μυρινού καρδίκαμε όλοι έξω στις πλατείες και βγάλαμε όλοι, μας έσωσε το Σύρια, διότι δεν κοιμόμαστε. Ήρθα να τιμήσω τον Αλέξη. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ό,τι είπε ο Νίκος ο Παλουκίδης ήταν αυτά που μιλώντας. Δεν θα προσθέσω τίποτα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και τώρα θα δούμε την ταινία. Είναι μια ταινία χαμένη, αποκαταστάθηκε από την Εθνική της Ελλάδος. Άρα πάντα το προγράμμα. Και να μην ξεχνάμε ότι και αυτή η ταινία και όλο αυτό το θεατρικό και η προσπάθεια δεν θα υπήρχε αν δεν υπήρχε ο συγγραφέας, ο οποίος έκανε ένα έργο με τεράστια επιτυχία σε όλο τον κόσμο και κατέθεσε να γίνει αυτή η ταινία και να το θυμόμαστε. Μαζί με τα βιβλία του και όλα τα υπόλοιπα που έχει κάνει. Ευχαριστούμε και πάλι που ήρθατε, γιατί έχει προβάλλει για πολύ καιρό. Πέφτει και σε φίλους και γνωστούς, να τη δούμε. Ευχαριστούμε.